Έλα, μαμά. Παύλος εδώ. Στην πόρτα με πρόκαμες. Πας στο νοσοκομείο. Όχι, μάτια μου, στο αεροδρόμιο πάω. Να πάρω τον Πίπι. Τον Πίπι. Από την Ιταλία. Θέλω να πιστέψουν ότι έχω κρυφή περιουσία και τη γράφω σε σε. Πού είναι η μάνα? Στην πρωτεύουσα πάει. Πήρε ο Πίπης κάτι γιατρούς δικούς του στο νοσοκομείο και πάει το Σπύρο να τον εξετάσουνε καλά-καλά. Το μάτι μου. Σηκωθήκατε και φύγατε στα κρυφά, με πλήγωσε πολύ. Μα πάρα πολύ. Μας προσβάλλεις που σκέφτηκες ότι φύγαμε στα κρυφά. Καλύτερα να σας προσβάλλω παρά να σας σκοτώσω. Τα βιβλία, δώκια μου τα βιβλία. Ποια βιβλία? Εσόδων-εξόδων. Για την ώρα θα κάνετε αυτά ακριβώς που είπαμε. Βαμπένε. Φυσικά. Η μόνη λύση είναι να πουλήσουμε το μαγαζί. Και πώς θα ζήσουμε? Θα δουλέψουμε. Και οι 4. Τι? Αυτό που ακούσατε. Έχουμε κάτι βαλίτσες έξω. Ανέβασέ τα, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ. Γιατί Βλάση μου, πονάει η μεσούλα σου? Όχι, αλλά εγώ τώρα είμαι διευθυντής ξενοδοχείου. Με έχει προσλάβει ο Πίπης. Δεν είναι μια, είναι 7, είναι. Μα ούτε 7 είναι. 1007 είναι. Καταστροφή είναι, μαρτύριο είναι, καμένη γη είναι, πληγές είναι, αν είναι 7 είναι, Ναι. αυτές είναι. Το που μετράς τις λύπες, μετρά και τις χαρές. Πεθερές 7, 7 παναθεμάτες, πεθερές 7, τρελή χαρά γεμάτες, πεθερές 7, το γιόκα στο τιμόνι και αυτές μπροστά. Καλή Ανάσταση να έχουμε, καλή λαμπρή! Κοπιάστε από το μαγαζί αύριο, θα έχουμε αρνή και μισθό! Τι κάνεις καλέ, καλείς όλη την Κέρκυρα στο μαγαζί. Είναι μάζεψε πελατεία! Έξοδα έχουμε, άγγελέ μου, τώρα με το άλλο το μαγαζί. Πρόσεχε τα λόγια σου, μην ακούσουν τίποτα τα παιδιά, Κάτω είναι, μην νοιάζεστε! Κάτσε που να μπει ο διάλογος μέσα σου! Κάνεις ορευουρλισμένο, με πάτησες. Γρήγορα, σχεδογελή, να κάνουμε χώρο να ρίξω τη στάμνα. Που να σου παίρνει ο διάλογος. Τι έκανες καλέ, είχες βάλει κανένα σημάδι? Καλή ήταν η καλή στάμνα της χιονακούλας. Μπράμα σε πιάσει η κούλα, θα σε σφάξει! Το κέρατο, τι κέρατο, βερνικόμενο είσαι εσύ, βρε παιδί μου! Εμείς εμάς καλείς η γυναίκα ή το πανηγύρι, να τους γκρέμισουμε το σπιτιτσί! Και εσύ κανένα, τις πάρουμε άλλη στάμνα. Δεν μου λες, οι νύφες μηνοράντισσες που είναι μάθες? Κάτσε καλέ, είναι καλυμμένες κάτω από το απέναντι μπαλκόνι. Καλέ, κοίτα καλέ τι κάνουνε. Κάμουνε καμάκι σε όλα τα γόρια τσιμπάντας. Άντε καλέ, δικές μας είναι οι φάδες! Σε στραβώσω. Μ' άρεσε, αυτό σου λέω, αυτός με το τρομπόνι. Α, όχι, εμένα μ' αρέσει αυτός με το πιατίνια. Τι κάνεις καλέ, τρελάχθηκες? Η μάνα είναι στο απέναντι μπαλκόνι. Σιγά μη μας βλέπει από εκεί πάνω. Και σιγά μη τα χαιρετήσω, ό,τι θέλω θα κάνω. Αλλά λες. Δεν τρώγονται. Μην μου πεις να τη ρίξεις τις κοπέλες. Γιατί, άμα χόρευα στα μπουζού και δεν τσέριχνα λουλούδια. Ναι, αλλά αυτό είναι λουλούδι με γλάστρα. Άσε που θα φωνάζει η αδερφή μου. Η αλήθεια είναι έχει μια βαρύτητα την έχει. Αμάν βρε Τζαρτζαμίλη μου, θες να πληρώνουμε κεφάλια τώρα? Τέτοια που είναι για σπάσιμο είναι. Όσο για την αδερφή σου, όταν μετά της κάνω τώρα δυο μπιγόνες. Καλέ, να τσιρίξω εγώ που με ξεφτέρεις τη Σφεντόνα. Δεν θα το ευχαριστηθώ εγώ τότε, νες. Τώρα θα δεις ποια θα κάνει. Καλέ, μας φοβαρδίζουνε. Πάρε κι αυτή να δεις. Η Αγγελίνα, κατάλαβα ότι κάνουμε καμάκι. Δεν πάμε σιγά σιγά? Τρέχουμε γρήγορα, γρήγορα. Μόνοι μας. Ακόμα δεν είναι έτοιμες οι κοκόνες μας. Αφού τις ξέρεις τώρα ρε μάνα. Τι βιάζεσαι, 10 είναι η ώρα. Να σας πω, πέρσι δεν πρόλαβα να κάνω ανάσταση με το εγκεφαλικό του πατέρα σας. Δεν θα πάθω το ίδιο εφέτο. Έλα βρε Τσαρτσαμίνη μου, τι τα θυμάσαι αυτά περασμένα ξεχασμένα. Τίποτα δεν ξεχνάω, Σπυρέτο μου. Θα πάμε όλοι μαζί στη λειτουργιά να ευχαριστήσουμε τον Άγιο που είσαι ζωντανός. Αμήν Άγιε Σπυρίδωνα, αμήν. Αμήν. Έτοιμες. Να είμαι κι εγώ. Πού θα πάτε εσείς, στα μπουζούκια? Συγγνώμη, πώς θα πούμε Χριστός Ανέστη αληθώς ο Κύριος, με μια απλή φούστα μπλούζα? Ναι βρε μάνα, γιατί τι έχουμε? Ποδαράκια μου μόνο με πονάνε γιατί είναι πρισμένα από τις τόσες δουλειές.
Παύλο μου, θα μου πάρεις άλλα. Άγιε μου, μαζέψτε τι καλέ. Θα μας πάρουμε τσιπέτρες. Πηγαίνετε μέσα να αλλάξετε. Τώρα. Άντε να βάλεις κάτι πάνω, άντε. Είσαι σοφάκι, αντέστα να σου λουποθείτε λίγο. Μα άμα βάλουμε κάτι επάνω μας, πώς θα φαίνονται οι παγέτες? Δεν θα κάνουμε Ανάσταση φέτος. Πέρσι εσύ, φέτος εγώ. Άντε να τελειώνουμε. Άντε, παγέτα μέσα, άντε. Καλά, πάμε Έλσα. Δεν θα μου δώσει την περιουσία, θα σου πω εγώ. Να με κι εγώ! Δεν μου λέτε πως σας φαίνομαι? Δεν μοιάζω για διευθυντής ξενοδοχείου? Μόνο διευθυντής και ιδιοκτήτης να σου πω. Κούγλος. Αμέ, ώρες καθόμουνα μπροστά στον καθρέφτη και φτιαχνόμουνα, γιατί μπορεί να τη συναντήσω. Ποια να συναντήσεις, ωραία? Την ύφη του θανάτου. Κουφιά η ώρα, παραθέμασε. Τι έχεις μέσα σακούλα, ρε? Κανακοψίδι μέχρι να πει το Χριστός Ανέστη. Όχι ωραία, πυρομαχικά, κινέζικες κροτίδες. Κατάλαβα, θα γίνει τσικορέα. Θα μας δώσει να ρίξουμε καμιά. Αμέ, μόνο που θα πάμε πίσω από το καμπαναριό, μη μας κάνει τσακωτούς ο παπάς. Και ρίξεις καμιά κακομοίρη μου, θα σε τσουρομαδίσω. Σαν το φαλακρό πετινάρι θα σε κάμω. Άστον ρε Γκουλίνα, να το ευχαριστηθεί μια φορά το κάνει κι αυτός κάθε χρόνο. Τι έχεις μέσα σακούλα, ρε Βλάση? Αφεντικό μου, άχου! Έχω πράγματα και θάματα, κράτα εδώ. Λοιπόν, κάτσε να τα βρω, γιατί εδώ μέσα γίνεται της κακομοίρα. Να το. Κράτα αφεντικό να του βάλουμε φωτιά. Ορίστε. Πρόσεχε. Είναι αυτό, βρε. Καλυφθείτε, μωρέ! Σπίτι μου! Σώστε το διευθυντή! Πού το κονόμησες αυτό? Τους Κινέζους. Πιστεύω να εκραγεί και αυτός από τα βεγγαλικά. Όχι, μη φοβάσαι. Τσοπάτε τώρα. Θέλει να μας μιλήσει ο πατέρας σας. Α, καλά. Κάτσε κάτω, ρε, θέλω να μιλήσω. Έλα μωρέ, εγώ θέλω να πάω μέσα να δω λίγο στην τηλεόραση τον Χριστό του Τζεφιρέλη. Κάθε χρόνο βλέπω ένα τμήμα. Πέρυσι με πήρε ο ύπνος πάνω στη Σταύρωση. Άι τράβα, αφήκε μας. Άντε να τελειώνουμε. Λέγε Σπυρέτο μου. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας πω, παιδιά μου, είναι ότι πάνω απ' όλα εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που είμαστε όλοι μαζί σε αυτό εδώ το γιορταστικό πασχαλινό τραπέζι. Έτσι. Προχώρα το. Δόξα τω Θεώ του χρόνου να ξαναβρεθούμε, να είμαστε πάλι όλοι μαζί εδώ. Κάτσε να δούμε τι θα γίνει φέτος. Πάνω απ' όλα όμως πρέπει να έχουμε υγεία. Γιατί άνθρωπος χωρίς υγεία δεν είναι τίβοτσι. Εμένα μου έλεγε κάποτε η νόνα μου. Συμβαίνει κάτι? Όχι, απλά είμαι λίγο πιασμένος, μητέρα. Γιατί είδα ένα γενικό πιάσιμο. Συνέχισε Σπυρέτο μισή. Που ήθελα να σας πω είναι ότι ό,τι έχουμε φτιάξει εγώ και η μάνα σας είναι και δικά σας. Άκουσαν τη μαγική λέξη. Θα είναι δικά σας όταν αναπαυθούμε εν ειρήνη εγώ και η μάνα σας. Κούφια η ώρα. Γι' αυτό λοιπόν εγώ προτείνω να μείνετε εδώ στην Κέρκυρα να σας μάθουν, έτσι ώστε όταν όλα έρθουν στα χέρια σας να κάνετε χρυσές δουλειές όπως κάναμε εγώ και η μάνα σας. Μπράβο σου. Θα τον σκίσω. Την πατήσαμε. Μα πατέρα, δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ. Γιατί, σας πειράζει το κλίμα? Μα έχουμε δουλειές στην Αθήνα. Τι δουλειές, εσείς είπατε ότι πουλήσατε το μαγαζί, να πάρετε ένα μεγαλύτερο, σωστά? Ναι, εντάξει, το δώσαμε το εστιατόριο για να πάρουμε ένα μεγαλύτερο. Ώσπου να βρείτε το μεγαλύτερο, θα κάτσετε εδώ στο μικρότερο. Μα να κλειστούμε σε ένα χωριό. Άμα δεν σ' αρέσει η τσούπρα μου, εδώ είναι η πόρτα. Πήγαινε. Μητέρα, θέλει να πει ότι δεν έχει συνηθίσει τη ζωή του χωριού. Ναι, αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Γιατί εσύ είσαι πρωτευουσιάνα. Εγώ θα ρωτήσω γιατί θα σκάσω, θα ρωτήσω. Ποιο ξενοδοχείο πήρε ο Πίπης? Δεν ανακατεύουμε στη δουλειά του ανιψιού μου. Άμα θέλεις, ρώτα τον αύριο που θα έρθει. Θα έρθει αύριο, να κάνει τι? Ήθελε να έρθει να κάνει Πάσχα μαζί μας, αλλά δεν βρήκε θέση. Μα αφού έχει τελειώσει τώρα το Πάσχα.
Θα εμποδίσω εγώ το παιδί μου να έρθει σπίτι του? Θέλει να πει η μάνα σας ότι ο Πίπης είναι... Γιος μου, μαζί μεγαλώσανε. Άλλο είναι τώρα το θέμα μας. Έχει δίκιο λοιπόν η μάνα σας. Λοιπόν, για να βολευτούμε όλοι εδώ. Πατέρα, όταν βρεθεί το μαγαζί που λέμε, εμείς πρέπει να είμαστε στην Αθήνα. Παιδί μου, το μαγαζί δεν θα βρεθεί από τη μία ώρα στην άλλη. Λεφτά θα δώκετε. Δεν θα πάρετε γουρούνι στο σακί. Πόσο πήρατε απ' τ' άλλο το μαγαζί? Μόνο ένα θαύμα μας σώσε. Αναστήθηκε, ωραία! Αναστήθηκε! Την πατήσαμε, αυτό ξέρω να πω. Δεν περίμενα ότι η μάνα θα έκανε ποτέ κάτι τέτοιο. Εντάξει, μην απελπιζόμαστε. Υπάρχει το σπίτι και το μαγαζί. Καλά δεν την άκουσες τι είπε. Όταν πεθάνουν. Ώσπου να πεθάνουν αυτοί θα μας έχει πεθάνει εμάς το κογλύφος. Άσε που το αδερφάκι σου μπορεί να πάει μετανιωμένο στη μανούλα και να τσεπούσει και σπίτι και μαγάζι. Ο Παύλος δεν θα το έκανε ποτέ αυτό. Καλά, είσαι πολύ πρόβατο, έτσι. Μία λύση υπάρχει. Να του σκοτώσουμε? Να ζητήσουμε δανεικά από τον Πίπη. Τι λες, μωρέ? Εδώ είμαστε χρεωμένοι μέχρι το λαιμό, θα πάρουμε κι άλλα. Αυτά είναι πως συγγενείς δεν πιάνουνε. Θα κάνεις εσύ τον καλό στον Πίπη, θα δει και η μανούλα πόσο αγαπημένα είναι τα ξαδερφάκια. Και θα αφήσεις σε σένα και σε αυτόν ό,τι υπόλοιπο υπάρχει. Και ο Γιώργος? Ποιος Γιώργος? Τον Γιώργο θα σκεφτόμαστε τώρα. Ο καθένας κοιτάζει να σώσει το τομάρι του. Και τι θα προτείνω στον Πίπη, αφού δεν έχω ιδέα από ξενοδοχεία. Πες του catering για γάμους. Θα του αρέσει. Καλά, αύριο που θα έρθει θα το πω. Και μην τολμήσεις να ξαναπείς ψέματα χωρίς να με ειδοποιήσεις. Πώς σας ήρθε να πείτε εσύ και ο αδερφός σου ότι πουλήσατε το μαγαζί για να πάρετε μεγαλύτερο? Και τι ήθελες να πούμε, Ρέλσα, ότι ξύσαμε τον πάτο? Με τι μούτρα θα το λέγαμε? Κατάλαβες τα πουλάκια μου. Είπαν μαθές ότι πουλήσανε το εστιατόριο για να πάρουν ένα μεγαλύτερο. Μα είναι άντρες τώρα αυτοί, σας παρακαλώ δηλαδή. Αντί να πούνε μάνα, πατέρα, αποτύχαμε, βοηθήστε μας. Δεν μπορούσαν, θα πέφτει η μούρη τους. Τώρα να δω τι θα κάνουν. Δεν έχουν όχι το ενίκιο και το φως και το νερό να πληρώσουν, ούτε τσιγάρο να καπνίσουν δεν έχουν. Γι' αυτό ήρθαν καλοί και κατσικωθήκαν εδώ στις Αγγελίνας. Όμως αυτή θα τους κάνει ανθρώπους. Πάμε ένα στοίχημα. Δουλεύετε! Δουλεύετε! Άλλα περιμέναμε, άλλα μας βρήκανε. Ξεπακιάστηκα, δεν αντέχω άλλο. Σκάσε ρε και βάφε. Εγώ λέω να τα μαζεύουμε και να το δίνουμε. Λεφτά για το λεωφορείο έχουμε. Για το λεωφορείο έχουμε. Μετά όμως θα κάνουμε. Και σε 11 μήνες πρέπει να δώσουμε τα λεφτά στο Ζάσουρα. Και άμα σε 11 μήνες η μάνα δεν μας δώσει τίποτα, τι γίνεται, ρε φίλε τότε? Μην γρουσουζεύεις, ρε. Βάφε, 3 τραπέζια μείνανε. Παιδιά! Παιδιά, άμα τελειώσετε, να πιάκουμε απ' έξω το μαγαζί, Τι? Είπε η μάνα σας να ρίξουμε ένα βαψιματάκι. Καλοκαιριάζει, τουρίστες θα έρθουνε. Να είμαστε καθαροί. Ο μη εργαζόμενος, μη διέστε τότε, παιδιά μου. Πάρτε. Εντάξει ρε πατέρα, εντάξει. Κάντε να μην πω τίποτα για τη μάνα μου. Να σου πω κάτι. Όσο να είναι αδελφός μου είσαι. Μου πει Έλσα, να ζητήσουμε δανεικά από τον Πίπη. Ναι. Γιατί? Για να δει η μάνα ότι το συμπαθούμε. Μπράβο μυαλό η Έλσα. Να σου πω κι εγώ κάτι, και η δικιά μου το ίδιο μου είπε. Πολύ καλή ιδέα. Αυτό θα κάνουμε. Θα ζητήσουμε δανεικά από τον Πίπη. Ναι, αλλά μόνο μη μάθουν οι γυναίκες ότι το συζητήσαμε. Στον αδερφό σου μιλάς, ρε. Βράχος. Μαζί θα προχωρήσουμε. Μαζί θα τον στύψουμε τον κοντό. Αδέρφια, ciao. Κράταμε, θα τον λούσαμε μπογιά. Κρεμία. Χριστός Ανέστη! Αλήθως ο κύριος. Είχες καλό ταξίδι? Sì, bene. Anche με αυτά τα επαγγελματικά είναι που με κουράζουν. Πού είναι la mamma? Άσε λίγο la mamma, κάτσε να σε δούμε. Ρε το Πίπη, Γιώργος. Θυμάσαι ρε Πίπη τότε που ήμασταν παιδιά, Μα και βέβαια, θυμάμαι. Όλο κοντό με λέγατε και οι δύο. Έλα ρε Πίπη, παιδιά ήμασταν, δεν ξέραμε τι λέγαμε. Πέρασαν τα χρόνια, ψήλωσες, έκανες λεφτά. Ομόρφινες. Αγκράτσια, μα γιατί με καλοπιάνετε? Δεν τρέπεσαι λίγο, μια καλή κουβέντα είπαμε αμέσως γιατί με καλοπιάνετε. Ρε Πιπάκο, με το θάρρος της συγγένειας δηλαδή, μήπως μπορείς να μας δώσεις κανένα φράγκο? Με τόκο φυσικά. Μα είπα κι εγώ τόσα καλά λόγια, μα ασπέτα, τα λεφτά από το μαγαζί που πουλήσατε, τι τα κάνατε? Τα έχουμε βάλει στην τράπεζα κλειστά. Σε ένα χρόνο θα τα πάρουμε πάλι. Και όταν λέει ο Γιώργος δανεικά, εννοεί συνεταιρικά. Ναι, Πίπη μου, συνεταίρο. Πάντα θέλαμε να κάνουμε δουλειά μαζί σου. Μα παιδιά, με κολακεύετε. Και λαβόρο, τι δουλειά? Γάμους. Γάμους, τσι. Non capisco niente, δεν καταλαβαίνω. Θα κάνουμε γαμήλια τραπέζια. Γιατί όπως είναι γνωστό, όσοι παντρεύονται τρώνε κιόλας. Ναι. Αν υπολογίσεις δηλαδή 500 άτομα το γάμο, ας πούμε, 65 ευρώ το κεφάλι, ξέρεις πόσα είναι? Ξέρεις πόσοι γάμοι γίνονται κάθε χρόνο? 20-50 χιλιάδες στην Ελλάδα, ναι. Εσύ τι πετάγεσαι τώρα? Πώς δεν το έχω μελετήσει το θέμα? Τι
Τι λες, παιδί μου? Interessante, ενδιαφέρον. Αλλά πρέπει πρώτα να μιλήσω και με τον δικηγόρο μου, Ποιο δικηγόρο, παιδί μου? Σου λέω, το έχω σκεφτεί εγώ. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να βάλεις το χεράκι στη τσεπούλα σου και να βγάλεις τον μπλοκ των επιταγών και να μας κόψεις μια επιταγούλα. Μικρή! Μικρή? Πόσο μικρή? 100 χιλιάρικα. Λίγα δίνεις, πολλά παίρνεις. 100 χιλιάρικα. Όταν πρόκειται για δουλειά πάντα το σκέφτομαι πολύ, Βρε, παιδί μου, μέχρι να το σκεφτείς, μήπως θα μπορείς να μας δώσεις έτσι 5-6 χιλιάρικα? Έλα ρε ξάδερφε. Ο πράκτορ 007 όλα τα ακούει, όλα τα βλέπει, όλα τα μαχαιρώνει. Over! Μπράβο! Λαμπίκο τα κάματε. Τα μπάνια τα καθαρίσατε? Τα καθαρίσαμε, μητέρα, τα καθαρίσαμε. Ήθελα και 2 η χωριάτισσα. Σιγά σιγά θα μάθετε να τα κάνετε πιο γρήγορα. Αλήθεια! Με αυτό το όνειρο ζω. Τι άλλο έχει το πρόγραμμα, μητέρα? Να μας πεθάνετε? Θα πάμε να κάνουμε τα βραδινά φαγητά. Εσύ θα καθαρίσεις τις πατάτες και εσύ θα κόψεις τις ντομάτες. Γιατί αυτή να καθαρίσει, δηλαδή μόνο 5 κιλά και εγώ ένα τσουβάλι? Όχι 5 κιλά, 5 τελάρα έχει. 5 τελάρα. Κάρα λόγο, θα ταΐσουμε. Μαγαζί έχουμε, ανοίγει ο καιρός, θα μαζευτεί κόσμος. Πού ζεις εσύ? Άνοιξε, ούτε που το κατάλαβα. Έχει φως το μπουντρούμι για να το καταλάβεις. Όχι μπουντρούμι, απλά δουλεύουμε. Έτσι στείνονται οι περιουσίες, μάτια μου. Άκουσες, μάτια της. Φτάνει τώρα. Φτάνει. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Πώς φτιάχνετε το στιφάδο? Το στιφάδο? Στιφάδο, μην μου τα λέτε έτσι απότομα γιατί τρομάζω. Να το πω εγώ, το ξέρω, να το πω. Πες το. Ωραία. Καθαρίζουμε τα κρεμμύδια και τα βάζουμε μέσα σε νερό με ζάχαρη για να φύγει. Το ξέρω. Ναι. Όχι αξινά. Τι? Άψ. Πείτε μου. Αψάδα. Μπράβο, κόρη μου. Ευχαριστώ, μητέρα. Σπασικλάκι. Όσο και να τριφτώ, η τηγανίλα θέλει να φύγει από πάνω μου. Έχει ποτίσει το δέρμα μου. Γιατί είναι χέρια αυτά, Όση κρέμα και να βάλω, τη ρουφάνε. Σκάσανε. Σε καταλαβαίνω, βρε αγάπη μου, αλλά εδώ που φτάσαμε, μόνο υπομονή μπορούμε να κάνουμε. Όχι εδώ που φτάσαμε, εδώ που μας φτάσατε. Πού να ήξερα όταν σε παντρευόμουν ότι θα γινόμουν μαγείρισα. Μόνο να τάζεις παλάτια και μετάξια ήξερες. Γιατί δεν σε είχα στα μετάξια? Αλλά το παρακάνατε. Και εσύ και εσύ. Μωρέ, δίκιο είχε η μάνα. Αρπάζατε τις πιστωτικές και όποιον πάρει ο χάρος. Ρωτάγατε μωρέ πως τις πληρώναμε? Γιατί μας είπατε ποτέ ότι έχετε πρόβλημα? Πού να το σκεφτείτε μόνοι σας, Αλλά για να σκεφτείς πρέπει να έχεις και λίγο μυαλό. Πρέπει να ακούσουμε τη μάνα. Δεν μας παρατάτε κι εσείς και η μάνα σας. Και εσύ, άμα θέλεις, να πάρεις τη μανούλα σου και να κοιμηθείτε μαζί, παρέα. Εγώ φεύγω. Γιατί εγώ νομίζω θα κάτσω. Μην το παρατραβάτε. Σκλάβα έχω γίνει. Και αντί να με υποστήριζε, μου τη λέει και από πάνω. Τροπήσου, Γιώργο. Τροπήσου. Κουρέλια της έχεις κάνει τα νεύρα. Μωρέ, καλή είσαι και του λόγου σου. Ίδια μυαλά κουβαλάτε. Το λίγο που είχατε το κάψατε στα κομμωτήρια. Παύλο, τον ακούς πως μου μιλάει? Πώς της μιλάς εσύ, ρε Γιώργο? Της μιλάω όπως έπρεπε να της μιλάς εσύ. Παύλο. Γιώργο! Κάτσε ρε αδερφέ. Θα γινόμασταν εμείς ποτέ χαμάλιδες αν αυτές οι δύο ήταν λιγότερες πάταλες, Αντί να μας βοηθάνε, ξετινάζανε τις πιστωτικές. Πληρώναμε προσωπικό και αυτές οι δύο λιμάρανε τον ήχη. Αν συμφωνείς με αυτά που λέει, χωρίζουμε. Στο λέω. Δεν πάει να κάνεις ό,τι θέλεις. Με έχεις τρελάνει με τις ψωνάρες και τις παλαβομάρες σου. Μου φέρες Γάλλο σεφ και χορευτές του ταγκό να χορεύουν για 3 άτομα. Και εγώ πλήρωνα γιατί σε αγαπούσα και δεν ήθελα να σου χαλάσω χατήρι. Αυτό ήταν. Χωρίζουμε. Δεν πρόκειται να μας χωραθείτε. Τις λυπάμαι, μωρέ. Σαν μαραμένες μπάμιες κάνουνε. Μην ακούω για μπάμιες. Όχι άλλες μπάμιες. Ο ξαδερφός σας στέει για όλα. Αυτός τα κανόνισε με τη μάνα σας και το γράψε στο ξενοδοχείο. Γι' αυτό ήρθε, για να πάει στο συμβολιογράφο. Δεν είναι σίγουρο. Τέλος πάντων, θα δούμε τι θα κάνουμε. Μπρος, πάμε για ύπνο. Μπρος, σήκω. Πάμε. Μη μ' αγγίζεις. Δεν σου μιλάω εσένα. Και δεν σε αγαπάω καθόλου. Για κακή σου τύχη όμως σε αγαπάω εγώ. Έλα, αγάπη, ύπνο. Εγώ να κοιμηθώ μαζί σου? Ποτέ. Εγώ θα κοιμηθώ με τη Σοφία. Εγώ θα κοιμηθώ με τον Γιώργο. Τι έγινε? Το κουβώμα. Το
Σεισμόπληκτο είναι. Είδες ωραία κουνημένα και μας τρόμαξες. Αχού, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Τη σκέφτομαι συνέχεια. Τι λες ωραία φορισμένο? Μα τη θέλω σαν τρελός. Θα σου φέρω το κομμωδίνο στο κεφάλι, θα σου πω εγώ. Καλύτερα να μου το φέρεις στο κεφάλι αφεντικό. Γιατί έτσι θα μπω στο νοσοκομείο και θα τη βλέπω συνεχώς νύχτα μέρα. Τραβάξω, τραβάξω. Καλά. Καλέ, έχω νέα για σας. Η γη σας. Τι είπα τα παιδιά? Τι έγινε? Όχι, δεν πάθανε τίποτα, αλλά θα πάθουνε. Λέγε, τι έγινε? Καλέ, στριμώξανε τον BP και του λέγανε τάχατες για κάτι δανεικά για μια επιχείρηση. Πότε έγινε αυτό? Με το που ήρθε ο Πίπης τον πιάκανε, με τη βαλίτσα στο χέρι ήταν ο άνθρωπος. Πάει, δεν θα αλλάξουν μυαλά αυτά τα παιδιά, ό,τι και να κάνω. Μήπως τους πιέσαμε πολύ? Τα νέα παιδιά δεν έχουν αντοχές σήμερα. Να βρούνε. Τι στρογγυλό κάψε ρε. Φύγε από εδώ. Άντε από εδώ. Και μας ξανατρομάξει έφαγα. Πράκτορ 000. Ξεγλιστράει σαν το χάρο. Βρες το διάλογο. Τι θα κάνουμε? Ό,τι κάμω κάθε μέρα. Θα τους ταράξω τις δουλειές. Άντε να κοιμηθούμε. Και τα λέμε αύριο. Αχ, και βά. Τι έχεις ωραία που να πει ο διάλογος μέσα σου? Τι έχεις? Να έχω, αγαπάω. Κι εγώ πονάω παντού. Ναι, αλλά εγώ πονάω μόνο στην καρδιά. Κανένας πιο δυνατός καφές δεν υπάρχει. Πώς είστε έτσι ωραία, σαν παλιάτικα μύδια? Είμαστε όπως είναι κάθε φυσιολογικός άνθρωπος που σηκώνεται μέσα στην άγρια νύχτα. Εγώ σηκώθηκα από τις 4. Σήκω Βλάση, σήκω να προλάβουμε την τράτα. Μην βρούμε λιωμένα ψάρια, άντε. Δεν μπορώ, αγαπάω. Αγαπάει. Σήκω ρε, μπορεί να την πετύχουμε στο δρόμο. Άιντε. Αλές. Πού πας τώρα, περίμενε την κυρά σου? Πόσο καφέ θα πρέπει να πιω για να ξυπνήσω? Να κουνηθείς για να ξυπνήσεις εσύ. Λοιπόν, στρώσιμο τα κρεβάτια, πλύσιμο τα πιάτα και σφουγγάρισμα. Ήμαρτον με αυτό το σφουγγάρισμα, φτάνει. Και όταν γυρίσω θα καθαρίσουμε τα φασολάκια και τα ψάρια. Εντάξει? Ξέχασα να σας πω. Με πήρε και ο Πίπης τηλέφωνο για να μου πει ότι δεν γίνεται αυτό που ζητήσατε. Τι του ζητήσατε? Τίποτα. Κάτι φυλάδια από τα ξενοδοχεία του. Φυλάδια? Και τι τα θέλετε εσείς τα φυλάδια? Για δουλειά, προφανώς Έλσα μου, είναι για δουλειά. Στους Ελλάθαν ο Πίπης. Αν θέλετε να το ρωτήσετε γιατί δεν μπορεί να σας τα δώκει. Τα ακούσατε? Στους Ελλά. Τα ακούσανε, αγόρι μου, τα ακούσαν. Κουφί είναι, τα ακούσαν. Και τι κάνει στους Ελλά από το άγριο χάραμα? Ό,τι κάνει ένας ιδιοκτήτης στο ξενοδοχείο του. Αυτό να μου πεις. Ο ιδιοκτήτης πρέπει να είναι στο πόστο του. Κοντέσα, θα πετάξω τα ψαριά. Άντε πάω. Λοιπόν, πιάστε και εσείς εδώ πέρα λεφτά. Να πάτε να πάρετε εμπογές. Να πιάκουμε το μαγαζί απ' έξω. Άντε. Πάει το ξενοδοχιάκι. Μας την έφερε ο κοντός. Όχι εσείς που θα τον ψήνατε. Λες να το πες στη μάνα ρε ότι ζήτησαμε δανεικά? Σίγουρα. Τι βυζάντιο θέμα αυτή η οικογένεια. Δηλαδή εγώ τώρα τζάμπα θα καθαρίζω φασολάκια? Πάμε να φύγουμε. Τι εννοείς? Εννοώ ότι η Σοφία παίρνει τηλέφωνο και ψάχνει εισιτήρια για την Αθήνα. Η Έλσα μαζεύει τις βαλίτσες. Και εμείς πάμε στην τράπεζα να δούμε τι έχει απομείνει. Και τι θα κάνουμε ρε φίλε στην Αθήνα? Θα παίζουμε κυνηγητό με το Ζάζο? Δεν ξέρω ρε. Εγώ πογιατζής δεν ξαναγίνομαι. Λοιπόν, θα έρθει κανείς? Ναι, εγώ. Κι εγώ. Γιατί χειρότερα θα είναι στην Αθήνα. Ξεκουβαλάτε. Ρε μάνα, δεν πας να ξαπλώσεις λίγο να σε ξεκουραστεί το βράδυ? Δεν κοιμάμαι εγώ τα μεσημέρια. Γι' αυτό είσαι χλωμή. Τι είμαι, χλωμή? Μια χαρά νιώθω. Δεν έχει σημασία, το παρατήρησε και ο Πίπης. Πολύ χλωμή είναι η μάμα, είπε. Έτσι είπε. Το είπε. Και ξέρεις τώρα πόσο σ' αγαπάει ο Πίπης, Ναι βρε Σιντάνα, γιατί δεν πας να κοιμηθείς λιγάκι? Μην ανησυχείς, θα κλείσουμε εμείς το μαγαζί. Η αλήθεια είναι, δεν θα έλεγα όχι για μια ωρίτσα ύπνο. Είσαι με ένα ισιώσει μέση μου. Πονάει η μέση σου και δεν έχεις πάει ακόμη για ύπνο? Δεν ακούω τίποτα, γρήγορα για ύπνο. Να πάω. Αντίο μητέρα. Αντίο μητέρα. Αντίο μητέρα. Αντίο μητέρα. Για ύπνο πάω ρε παιδιά. Δεν πάω για μετανάστης. Μα
Γήπας. Έχουμε κάνει κράτηση 4 άτομα για Αθήνα. Μάλιστα, πώς το πληρώσετε? Κάρτα, φυσικά. Συγγνώμη, είναι μπλοκαρισμένη. Δοκιμάστε αυτή. Κάνε ένα υπόλοιπο. Στις ρόδες του αεροπλάνου θα πέσουμε, δεν φύγουμε. Πέρασε. Υπογράψτε. Ναι, βεβαίως. Τι ώρα πατάμε? Σε 1 ώρα, στην Α3 πύλη. Τα εισιτήριά σας. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Ψάχνει τα παιδιά από εδώ, ψάχνει τα παιδιά από εκεί. Πού είναι τα παιδιά ο Έω? Πήγε στο σπίτι, βγήκε στους δρόμους άφαντα. Όταν όμως πήγε στο δωμάτιο και είδε άδειες τις ντουλάπες, τότε κατάλαβε. Και όταν κατάλαβε, πληγώθηκε. Ένιωσε μωρέ προδομένη. Και απ' την άλλη ένιωσε και λίγες τύψεις, γιατί σου λέει τι θα κάνουν τώρα αυτά τα άχρηστα χωρίς λεφτά. Τι! Δεν καταλαβαίνουμε. Μάνα είναι. Οι μανάδες. Ορίστε που φτάκαμε. Να το σκάσουν από το ίδιο του το σπίτι. Καλά κάμανε. Χαραμοφάδες εδώ μέσα δεν θέλω. Με το που ακούσανε ότι ο Πίπης πήρε το ξενοδοχείο, λακίσανε. Παρατήσανε τηγάνια και ποδιές, πήραν τσουδρόμους. Πού πάτε ρε χωρίς μία? Πήρανε το αεροπλάνο των 6.30. Γι' αυτό λυσάξανε τράβα και κοιμήσου, τράβα και κοιμήσου. Αφεντικό, Ναι. εμείς θα πάμε εκεί. Πού πάμε? Καλά, ωραία, θα πάμε αργότερα. Σύρε και με ένα καφέ. Μην ήσυχος. Πού θα σε σούρει αυτός? Έχουμε μια δουλειά. Ναι, μην αργήσετε γιατί το βράδυ έχουμε κόσμο. Θα ανοίξουμε. Γιατί? Κηδεία έχουμε. Ο ιός να βάλει το χέρι του. Σιγά κύρα μου, με λέρωσες. Δεν στο έβρε και στο κεφάλι. Αχιλιά, συγγνώμη κύριε, με συγχωρείτε μια στιγμή, ένα λεπτό. Αχ, σκέρα Αγγελίνα μου, πήγαινε εσύ στην κουζίνα σου να δεις τα μπακαλιαράκια πριν γίνει καμία ζημιά. Έχεις δίκιο, έχω πολλά νεύρα. Μάμα, ασπέτα. Μόλις πήρα το μήνυμά σου. Αχ, Πίπη μου, Πίπη μου, φύγανε σαν τσικλέφτες. Δεν άντεξαν την πίεση. Ναι, αλλά και εσύ τους πέθανες στη δουλειά, Και τι κατάλαβα με το που γύρισα στην πλάτη σου ζήτησαν δανεικά. Allora, τι θα κάνεις, θα τους μιλήσεις για το άλλο το μαγαζί? Θα τους αφήκω να τσιτσιριστούν λιγάκι. Να τσιτσιριστούν? Να τσιτσιριστούν. Άλλη χάρη θέλω από σε. Να βγάλεις 2 εισιτήρια για μένα και το Σπύρο. Φεύγουμε για Αθήνα. Άμα δεν θα βγάλω 2, 3 θα βγάλω και για μένα. Δεν σε αφήνω μόνη, μάμα. Όμως πες μου, τι σκοπεύεις να κάνεις στην Αθήνα? Θα σου πω αργότερα. Βάλε τώρα μια ποδιά να σε χαρώ να τελειώνουμε με δάφτους. Τι κάνεις ωρέκι, κοιτάς το ρολόι. Χάπι θα πάρεις. Όχι σκέρα Αγγελίνα, έχω μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Παπά, θα μου το κλείσει αυτό στο μαγαζί. Δεν. Είσαι σίγουρος πως είναι η Φανέστρατσι ή κάμουμε καντάδα σε λάθος κοπελιά? Σίγουρο σου λέω, αφού την παρακολουθώ τώρα μια εβδομάδα νύχτα μέρα. Ξέρω πότε είναι πρωινή, πότε είναι βραδινή. Νοσοκόμα αγάπησες ορευλάση, αυτή κάνει ωράριο φαροφυλάκα. Ωραία, μαγεύτηκα έτσι που την είδα με την άσπρη την ποδία. Εγώ πέθανα και σε έκανες μαύρο καμάκι, φουκαρά μου λοιπόν. Άντε να αρχίσουμε γιατί θα μας κυνηγάει η Αγγελίνα. Παιδιά, πάμε. Έλα, πάμε. Χριστός και η Παναγία. Άνοιξε το παράθυρο και ρίξε τα μαλλιά σου. Κοίτα το γουρλισμένο. Κάντα σκάλα να ανεβώ, να έρθω στην αγκαλιά σου. Σκάσω ρε, σκάσε. Νομίζω ότι είπε σκάσε ωραία σκάσε. Όχι καλέ, τσαλίνια κάνει. Πέσε. Τώρα θα σε φτιάξω εγώ, θα δεις. Μούλια μας έκαμε, μούλια. Δεν με νοιάζει, πέσε. Α, εσύ δεν τρώγεσαι με τίποτε, εσύ τώρα θα δεις. Νίκο! Πλάση, νομίζω ότι είδα έναν άντρα να κατεβαίνει. Ο αδελφότσι θα είναι. Αδελφότσι, φύγετε εσύ παιδιά, Φύγετε. Αδελφότσι. Όπο, δεν σου είπα να μην ξαναπλησιάσεις τη Ρένα, ρε. Δεν φτάνει από την αίσθηση στο νοσοκομείο. Τώρα έρχεσαι και εδώ. Μα έχω καλό σκοπό, κύριε. Θέλω να σε παντρευτώ. Ναι, και καλούς απογόνους. Τι είπες μωρέ αυτά μηνυτικό? Κάνεις πρόταση γάμου στη γυναίκα μωρέ. Τι? Βλάση, πάμε να φύγουμε με το συμπάθειο, κύριε. Λάθος, γράψε λάθος. Βρε, ούστα από εδώ, μη σας κάνω δόλωμα για τα σκυλόψερα. Θα φύγω, κύριε, μόνο σας παρακαλώ. Αν πρόκειται να χωρίσετε, να με ειδοποιήσετε, Τι είπε? Να πει ο διάολος. Πάθατε καλέ. Πώς είστε έτσι σε βρεμένα γατιά. Μα τι έχει ο κόσμος, τι συμβαίνει? Ποιος σας κυνηγάει? Κάποιος? Καλή χάσου του λίγο νερό να πιει. Πού τον πήγες ώρες υφοριασμένο? Στις νοσοκόμα, στο σπίτι. Κάναμε καμπάδα.
Και αυτή με ένα κουβάκι ο άντρας της κυνήγει. Σε παντρεμένη πήγατε να κάνετε καντάδα. Άντε, πάμε να αλλάξεις. Σούπιτο, πρέπει να αλλάξει γρήγορα τα ρούχα. Κοίτα χάλια, ωραίο τροβαδούρος. Έλα, να σου πατήσω μια εντριβή, ταξιδεύουμε αύριο, άντε. Εγώ μια φορά σας το λέω, θα την πάρω, μ' αγαπάει. Να. Όρσε, καμένο. Ρε παιδιά, δεν είναι λίγο υπερβολικό να τρώμε με κεριά? Όχι. Πρώτον, κάνουμε οικονομία. Και δεύτερον, αν ο Ζάζορας απ' έξω δει τα φώτα, θα χτυπήσει το κουδούνι. Μου βάζει λίγες φακές ακόμα. Μήπως δεν έκανα καλά που σας έφερα πίσω. Τουλάχιστον εκεί τρώγαμε καλά. Και δουλεύαμε σαν σκλάβοι για μια περιουσία που πήγε αλλού. Μωρέ, φακές και πάλι φακές. Λοιπόν, αύριο το πρωί παίρνουμε εφημερίδα και ξαμολιόμαστε για δουλειά. Το δάνειο που πήραμε έχει ξεψυχήσει. Μείναμε με 300 ευρουλάκια. Μου δίνει 40 να πάω να κάνω ένα μασάζ. Σοφία! Μα αφού είναι για ιατρικούς λόγους. Και τι περίπου ψάχνουμε? Οτιδήποτε αφήνει χρήματα. Όχι οτιδήποτε. Εγώ πολίτρια δεν γίνομαι. Κάτσε να σε πάρουν πρώτα. Διευθύντρια σε κανένα σπα θέλουνε. Ναι, σένα περιμένουνε. Κορίτσια, είπαμε οτιδήποτε. Δεν κάτσε εσύ, Παύλο. Δηλαδή, άμα μας πούνε να πάμε για πιάτσα, εσύ θα μας αφήσετε? Μη μας βάζετε ιδέες. Εσά δεν τρέπεστε. Εγώ πάω στην τουαλέτα. Μην ανέβεις το φως. Εκεί που θα δω να. Με το ένστικτο. Κύριε Αγγελίνα, πόσο χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Εγώ πάλι καθόλου. Κάτσε και λέγε. Ο κύριος Σπύρος. Τον έχω βάλει να κάνει άλλη δουλειά. Άντε, λέγε. Μένουν και οι 4 σε ένα σπίτι με κλειστά φώτα. Υποθέτω για οικονομία. Μα μάμα, θα τους αφήσει να ζουν σαν τυφλοπόνητικες? Φυσικά. Τι άλλο? Τα πρωινά ψάχνουν για δουλειά. Μέχρι και σε οικοδομή ρώτησαν οι γης σου. Αυτό να δω. Πάμε. Τι θέλανε? Κάποια να φτιάχνει ζύμη για τις πίτσες. Δύσκολο είναι. Αλεύρι, νερό, αυγά, την πετάς στον αέρα, έτοιμη η πίτσα. Μήπως θες να δοκιμάσεις εσύ? Πάμε. Γεια σας, γεια. Μας υποχρεώσατε. Τώρα εδώ γιατί δεν είπαμε για δουλειά? Έχεις τρελαθεί. Σε αυτό το μαγαζί έχω σκάσει μια περιουσία. Με τι μούτρα τώρα θα ζητήσω δουλειά? Καλά κάνει ο κόσμος και φωνάζει για την ανεργία. Μεταξύ μας δεν φταίει η ενεργεία. Εμείς φταίμε που δεν έχουμε αφήσει μαγαζί για μαγαζί που να μην έχουμε ψωνίσει. Καλύτερα να αλλάξουμε περιοχή. Όλα κι όλα. Σταμάτησα να ψωνίζω. Δεν θα μου κόψεις και τον κοσμοπολιτικό αέρα. Πάμε απέναντι. Ψωνάρα. Παπούτσια! Έλα. Άκυρο κι αυτό. Άτομο για τη λάτζα θέλαμε. Και τι περίμενες να θέλουνε? Διευθυντή? Και όχι και για λάτζα, ρε Παύλο. Ας ήτανε τουλάχιστον σερβιτόρος. Να ρε, σερβιτόρος. Θέλουνε, λέει, 2 σερβιτόρους πιο κάτω από το παλιό μας μαγαζί. Πάμε. Δεν μπορώ να περάσω από εκεί. Σφίγγει την καρδιά μου. Έλα ρε, πάμε ρε. Έλα ρε. Και τι έγινε? Άντε. Και ξέρετε από παπούτσια? Εγώ δεν ξέρω από παπούτσια. 120 ζευγάρια έχω. Αυτά που φοράτε είναι πολύ ακριβά. Ναι. Θα μου πείτε τώρα γιατί θέλω δουλειά όταν φοράω παπούτσια 300 ευρώ. Από χόμπι. Ναι. Πλήτη μέσα στο σπίτι. Και είπε, δεν γίνομαι πολίτρια. Αν συμφωνήσουμε, που θα συμφωνήσουμε γιατί είστε καλός άνθρωπος, θα έχουμε και έκπτωση στα παπουτσάκια. Γεια σας. Κλειστά. Ούτε ταμπέλα ούτε τίποτα. Να, αλλά ακούγεται μουσική από μέσα. Πρόβα θα κάνουμε. Μήπως θα περιμένουμε να ανοίξει η πόρτα να βγει κανείς να τρυπώσουμε εμείς? Δεν θέλω να μπω μέσα, ρε Παύλο. Άστο. Πάμε στο κουτούκι να τελειώνουμε. Άρε μαγαζάκι μου, σκυλάδικο θα γίνεις. Αυτό που σου λέω θα πάω να κάνεις. Και γλίγορα για να μην αρχίσω την παντόφλα. Ό,τι θέλετε, κυρία Αγγελίνα, ό,τι θέλετε. Όσο για το υπόλοιπο του ποσού, θα το καταθέσω στο λογαριασμό σου όταν ανοίξει το μαγαζί. Σύμφωνοι? Μα παιδιά είμαστε, κύριε Πίπη. Θα γίνει όπως συμφωνήσαμε. Τι κοιτάς, ωραία. Πάρε τους τηλέφωνο. Ναι. Σας έλειψα? Κύριε Ζάζουρα, πώς και... όλα καλά?
Μια χαρά. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι σε 11 μήνες θα πρέπει να μου πληρώσετε το υπόλοιπο ποσό. Το θυμάστε? Ξεχνιούνται αυτά τα πράγματα. Δουλειά βρήκατε? Ναι, βέβαια, βρήκαμε. Δεν τρέχουμε κλείσει ακόμα 100%, αλλά είναι σχεδόν σίγουροι. Ναι. Ο νέος ιδιοκτήτης του εστιατορίου σας μου ζήτησε να σας μεταφέρω μια πρόταση. Σας προσλαμβάνει και τους 4 με 1.200 καθαρά για τον καθένα. Τις αρμοδιότητες όμως θα τις μάθετε σε 15 μέρες όταν θα ανοίξει το μαγαζί. Πότε να περιμένω την απάντησή σας? Δώστε μου λίγες ώρες, κύριε Ζάδωρα, να μιλήσω με τον αδερφό μου και θα σας καλέσω πάλι πίσω. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Τι λέει, ρε? Άλλο πάλι και τούτο. Τι είπε, ρε? Είπε ότι ο νέος ιδιοκτήτης μας προσλαμβάνει με μισθό 1.200 ευρώ ο καθένας καθαρά. Ναι, και τι δουλειά θα κάνουμε? Πάλι μπάμιες θα καθαρίζω? Τουλάχιστον τώρα ξέρουμε να τις καθαρίζουμε. Το τι θα κάνουμε θα μας το πει σε 15 μέρες. Τότε ανοίγει το μαγαζί. Τι λέτε? Ξέρω εγώ. Μας φωνάζει ένας άνθρωπος που δεν ξέρουμε για να κάνουμε μια δουλειά που επίσης δεν ξέρουμε. Παρόλο που δεν θέλω να ξαναμπω σε αυτό το μαγαζί, νομίζω ότι δεν πρέπει να χάσουμε την ευκαιρία. Συμφωνώ κι εγώ. Από το να πάμε να δουλέψουμε γκαρσόνια οπουδήποτε, ας πάμε τουλάχιστον στο δικό μας μαγαζί. Εδώ που φτάσαμε, ας πάμε. Σοφία, μια ψυχή που είναι να βγει. Μέσα κι εγώ. Τώρα μάλιστα. Αυτό είναι μαγαζί. Κέφι, τραγούδι, χορός. Σιγά που θα άφηνε η Αγγελίνα τα μωρόχαυλα, τα παιδιά της θα κάνουν κουμάντο. Αν δε, γιατί την ονομάσαμε καπάτσα πεθερά τυχαία, Έλα παιδιά, πάμε. Τι καθόσαστε και με κοιτάτε. Άντε μη σας απολύσω όλους από εδώ μέσα. Άντε λοιπόν. Τι λες ώρες τα παιδιά, για να σερβίρεις? Τι να σερβίρω, εγώ τώρα δεν μπορώ, φοράω παπιό. Γιατί φοβάσαι μη λερωθεί? Γι' αυτό σε έφερα στην Αθήνα για να δίνεις εντολές. Άι τράμε στην κουζίνα, άιτε γρήγορα. Μα και μπέλα, και μπέλα. Όλα εντάξει, μάμα? Εντάξει, αλλά φοβάμαι πως δεν είναι αυτό, παιδιά. Πήρα τηλέφωνο τον Μαζάζουρα και δεν το σηκώνει. Αλλά μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά, θα δεις, μάμα. Πώς είσαι, ψυχή μου, πώς είσαι? Πώς είσαι? Αν έρθουν τα παιδιά θα είναι καλύτερα. Θα έρθουν, κοκόνα μου, μη στεναχωριέσαι. Πάω να παρουσιάσω το πρόγραμμα. Σίγουρα. Σας καλωσορίζω στο βουρλισμένο γήπα νούμερο 2. Καλή διασκέδαση. Αυτά. Στον Άγιο Γιώργη στο κρύο το νερό σκοτώσαν το Γιαννάκη τον ακριβόνιο. Κάτω στον Άγιο Γιώργη στο κρύο το νερό σκοτώσαν το Γιαννάκη τον ακριβόνιο. Λα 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 λα. Λοιπόν, περιμένετε εδώ. Τζαρτζαμίνια μου! Το πατέρα σας ωραία δεν θα τον αγκαλιάσετε? Μητέρα, τι θέλετε εσείς εδώ? Τι θέλω εγώ στο μαγαζί μου? Δικό σας είναι το μαγαζί? Πιάνω του γείτονα. Μάνα! Όχι ρε τη μάνα.
Μας κατάστρεψες για να κάνεις την πλάκα σου. Όχι και την πλάκα, αγόρι μου, όχι πλάκα. Σας έσωσα από την καταστροφή. Οι γονείς σας είναι οι κρυφοί ιδιοκτήτες. Από εδώ και πέρα να είστε πιο προσεκτικοί. Τράβω ρε να πιεις ένα κρασί στην υγειά μας. Άντε. Λοιπόν, παιδιά, εσείς είστε ιδιοκτήτες αυτού του μαγαζιού. Δηλαδή τώρα, συγγνώμη, μπορούμε να το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Να το κάνετε να δουλέψει. Για να το κάνετε όμως να δουλέψει, πρέπει να στρώσετε τον κόλο σας κάτω, Και τι τώρα, αφήστε τις παρόλες εδώ έξω. Τα σωστά αφεντικά πρέπει να είναι μέσα με τους πελάτες τους. Μάνα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις, ωραία. Είστε αφεντικά ή φοεπιτήρηση. Μαμά, συγγνώμη για όλα. Συγγνώμη, πρέπει να ζητήσετε από τον εξάδελφο. Όχι, συγγνώμη, από μένα δεν μου κάνανε τίποτα. Όχι, έχει δίκιο ο Σπύρος. Πες, Πίπη, τι έγινε με το ξενοδοχείο του Σέλα. Μα με το ξενοδοχείο του Σέλα το αγόρασα, δεν το ξέρετε. Το αγοράσες με τα δικά σου τα λεφτά. Όχι. Έβγαλε δίσκο στην ενορία, μάζεψε τα λεφτά και το πήρε. Άντε, τραβάτε μέσα. Μισό λεπτό περιμένετε, μια στιγμή περιμένετε. Για ελάτε εδώ. Για τραβήξτε αυτό το πανί. Πάμε μέσα. Infameriet, ο Αντώνης σου φέρνει μία γυναίκα. Αποκλείεται. Με τον Αντώνη τα έχουμε συμφωνήσει. Τη γυναίκα θα του τη βρω εγώ. Δεν θα προλάβεις. Η μάνα μου την έχει η Δημαρχία, κορώνα στο κεφάλι της. Αν της την πάρεις, είναι σαν να την απαγχωνίζεις. Το σπίτι δεν είναι παράνομο, απλά ενοχλεί. Και αν είχε κι άλλα σπίτια, θα ενοχλούσαν και τα άλλα. Όχι, δεν θα ενοχλούσαν τα άλλα. Το δικό της θα ενοχλούσε. Ποια είναι? Πες μου ποια είναι, να της βγάλω τα ματάκια από την κορυφή ως τα νύχια. Σαν πας στην Καλαμάτα και θείς με το καλό, φέρε μου ένα μαντίλι να δέσω στο λαιμό, να πάω να κρεμαστώ, θα έλεγε η νύφη της καλαματιανής πεθεράς. Και μεταξύ μας δίκιο θα έχει. Πεθερές επτά παναθεμάτες, πεθερές επτά, τρελή χαρά γεμάτες, πεθερές επτά, το γιόκα στο τιμόνι και αυτές μπροστά. Πεθερές επτά, πατήσια και μοσκάτο κάνουνε επτά, νοικοκυριάνο κάτω, πεθερές επτά, στου μπέκα την οθόνη όλα τα λεφτά. Πεθερές επτά, καταραμένη στήρα, πεθερές επτά, σαν τον οδοστρωτήρα να με λες μαμά, μια καθαρή Δευτέρα την βρήκαμε, ξέρεις, στην Πανιέρα.